Η νόσος Πάρκινσον είναι μια χρόνια και εκφυλιστική ασθένεια του εγκεφάλου που επηρεάζει κυρίως την κίνηση αλλά και την νοητική και την ψυχική υγεία των ασθενών. Τα βασικά συμπτώματα είναι 4. Είναι ο τρόμος στην ηρεμία των χεριών, η βραδικινησία, οι αργές κινήσεις δηλαδή, που αυτές φαίνονται είτε στο περπάτημα είτε στο ντύσιμο, στην καθημερινότητα, στην υγιεινή, η δισκαμψία, με αποτέλεσμα ο ασθενής να παίρνει μια θέση έτσι σαν κύφωση, και η αστάθεια στη βάδεση, με αποτέλεσμα να έχουμε συχνές πτώσεις και κατάγματα. Έχει και νοητικά συμπτώματα η ίδια η αρρώστια. Έχει φανεί ότι περίπου το 70 μέχρι και το 70 ή 80% των ανθρώπων οι οποίοι έχουν την νόσο Πάρκινσον, το μυαλό τους είναι πιο αργό. Δυστυχώς, ένα μικρότερο ποσοστό, γύρω στο 30 με 40%, αυτή η νοητική δυσλειτουργία μπορεί να προχωρήσει σε ακόμη βαρύτερα επίπεδα, με προβλήματα στη μνήμη, στην ικανότητα προσοχής και συγκέντρωσης, στην αντίληψη του χώρου, επομένως να κάνουν και μία άνοια. Υπάρχουν και προβλήματα από την ψυχική σφαίρα, κατάθλιψη, απάθεια, παρορμητική συμπεριφορά, ψυχαναγκαστικές συμπεριφορές. Τα συμπτώματα της νόσου αντιμετωπίζονται πρωτίστως με φαρμακευτική αγωγή. Ωστόσο, όταν η νόσος εξελίσσεται, η στροφή του ασθενούς προς τις επεμβατικές θεραπείες είναι μονόδρομος. Έχουμε 2 βασικές επεμβατικές επιλογές, που είναι και οι 2 εξίσου αποτελεσματικές. Αν πούμε ότι η πρώτη, κατά σειρά εμφάνισης ας πούμε, είναι η εμφύτευση νευροδιαγέρτη. Γίνεται με τοπική αναισθησία 2 πολύ μικρές τομές 2 εκατοστών στον τριχωτό της κεφαλής και μέσα από μια πολύ μικρή με τοπική αναισθησία κρέανο-ανάτρηση, μια μικρή τρυπούλα, περνάνε καθοδηγούμενα πλέον από ειδικά συστήματα, γιατί δεν μπορεί να πάει ανθρώπινο χέρι με ακρίβεια δεκάτου του χιλιοστού στο σημείο που πρέπει. Άρα, αν το ακούσει κανείς πρακτικά, ακούγεται πολύ απλό και είναι πολύ απλό, γιατί το δύσκολο έχει γίνει την προηγούμενη μέρα, που είναι ο σχεδιασμός της επέμβασης. Η άλλη επέμβαση που έχουμε είναι η τοποθέτηση αντλίας συνεχούς έγχυσης ντοπαμίνης. Τι είναι αυτή η επέμβαση? Ουσιαστικά είναι μια εξωτερική αντλία, μια φορητή αντλία, μικρού μεγέθους σχετικά, η οποία παρέχει στον ασθενή ντοπαμίνη και ακριβώς όση ντοπαμίνη χρειάζεται ο ασθενής όλη την ημέρα. Η σωστή αντιμετώπιση την κατάλληλη στιγμή δίνει στους ασθενείς τουλάχιστον 10 χρόνια ζωής χωρίς τα βασανιστικά συμπτώματα. Αυτό τονίζουν οι ειδικοί με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα ευαισθητοποίησης για την νόσο Πάρκινσον. Οπότε αυτό που θα έχω να τους πω είναι ότι, σαν μια προειδοποίηση, ότι οι επεμβάσεις στην Πάρκινσον πρέπει να γίνονται την κατάλληλη χρονική στιγμή και δεν γίνονται σε ανθρώπους τελικού σταδίου. Το τελικό στάδιο στην Πάρκινσον είναι πραγματικά τελικό.